Πάμε να δούμε πως φτιάχνει το τριγμός. Ερχόμαστε εδώ, έχει μία πλαστική βίδα εδώ και μία εδώ. Είναι αυτές εδώ, ξεβιδώνονται πολύ εύκολα με το χέρι. Έχουμε τραβήξει το τιμόνι τέρμα πάνω έξω, γιατί αλλιώς δεν θα βγει αυτό. Ξεβιδώνουμε αυτό. Εδώ κάτω είναι κανονικά το κομμάτι που τρίζει. Εδώ θέλουμε ένα 16 καρυδάκι, προέκταση και μια καλή καστάνια για να ξεβιδωθεί. Προφανώς το έχω ξεβιδώσει εγώ. Εγώ το έχω σημαδέψει εδώ, αλλά δεν χρειάζεται γιατί έχει εγκοπεί για να μπει η βίδα. Οπότε αναγκαστικά, αν μπει σε λάθος δοντάκι, δεν θα μπαίνει η βίδα. Σηκώνουμε προς τα πάνω, τραβάμε και βγαίνει στην άκρη. Εδώ που φαίνεται ο δαχτύλιος αυτός ο μαύρος είναι το σημείο που ακουμπάει και έχει φύγει η λίπανση και ακούγεται το τρίξιμο. Αυτή είναι η εγκοπή που περνάει η βίδα, οπότε αναγκαστικά θα περάσει από εκεί. Θα πρέπει να μπει σωστά για να περάσει η βίδα. Το κομμάτι που βγάζουμε είναι αυτό. Προσοχή στα άγκιστρα, είναι πιασμένα από την έξω μεριά του σασί, να μην τα σπάσουμε. Αρχικά, αν τραβήξουμε το λάστιχο προσεκτικά προς τα πάνω, βγαίνει μέσα από τις εγκοπές και μένει το πλαστικό μόνο του. Μετά, με έναν πλαστικό εξολκαία μπορούμε να πατήσουμε τα φτάκια και να το βγάλουμε. Λοιπόν, αφού περάσουμε γράσο μέσα στο λάστιχο, όχι αντισκουριακό ή λιπαντικό, γράσο, το ξανακουμπώνουμε στη θέση του, βάζουμε τον άξονα κανονικά, δεν μπορεί να πάει λάθος, έχει εγκοπή ειδική για να μπει η βίδα, αν και εγώ το είχα σημαδέψει. Βιδώνουμε καλά τη βίδα και το πλαστικό το καπάκι από πάνω και δεν ακούγεται τίποτα. Αν δεν είστε σίγουροι, πηγαίνετε σε ένα κατάστημα να σας το αλλάξουν. Και τελειωμένο. Πλαστικά τα βιδάκια στη θέση τους, το καπάκι, και σταματάει ο τριγμός. Θα σας βάλω και εικόνες από τα κομμάτια που αφαιρούμε και που χρειάζεται η λίπανση. Δεν ακούγεται τίποτα.